Καλημέρα παιδιά, γεια σας YouTubers, ο Γιάννης και εγώ. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για το τι κάνουμε με τα τελάρα μας με την πρόπολη. Πώς βγάζουμε ουσιαστικά την πρόπολη από τα τελάρα και πώς θα την εκμεταλλευτούμε μετά. Η πρόπολη, στα μελίσια μάλλον, να ξέρετε ότι δεν πετάμε τίποτα. Είναι πολύ σημαντικό να μην πετάμε τίποτα, διότι είναι ένα έξτρα εισόδημα που μας δίνει ανα πάσα στιγμή. Η πρόπολη είναι μια ουσία, όπως θα έχετε διαβάσει, που μαζεύουν τα μελίσια, μια ρητίνη, η οποία έχει πάρα πολλές χρήσεις. Εμείς λοιπόν αρχικά, εκτός από την πρόπολη που βγάζουμε από τις ήττες, αφαιρούμε και την πρόπολη από τα τελάρα και από τα πατώματα. Γιατί την αφαιρούμε? Την αφαιρούμε και για να κάνουμε τη δουλειά μας πιο εύκολη, αλλά και για να την επεξεργαστούμε και να την πουλήσουμε αργότερα. Εδώ ο Γιάννης μαζεύει τα πατώματα. Πάρε το πάτωμα και πάμε στον πάγκο εργασίας μας, που είναι το φορτηγό. Για έλα να δείξουμε εδώ τι έχουμε βγάλει. Εδώ πέρα είναι τα κομματάκια της πρόπολης που έχουμε αφαιρέσει, μαζί με κομμάτια ξύλου, μαζί με υπολείμματα κεριού, το οποίο μετά αργότερα θα την καθαρίσουμε. Ξεκινά εσύ. Αυτή μετά την πρόπολη τη βάζουμε σε ένα μεγαλύτερο κουβά. Έτσι, έλα λίγο να τη δείξουμε από κοντά πώς είναι η πρόπολη. Αυτά τα κομματάκια είναι. Έτσι. Αυτά τα κομματάκια θα τα επεξεργαστούμε αργότερα. Θα σας κάνω ένα άλλο βίντεο για να σας δείξω πώς καθαρίζουμε την πρόπολη. Απλά εμείς τώρα τη μαζεύουμε. Θα συλλέξουμε μια σημαντική ποσότητα, όσοι είναι αυτή, και μετά θα την καθαρίσουμε. Αφού την καθαρίσουμε, μετά θα μπορέσουμε είτε να κάνουμε βάμα, είτε να το χρησιμοποιήσουμε σε κεραλιφές, είτε να την πουλήσουμε όπως είναι. Εμείς προτιμάμε να την κάνουμε βάμα, διότι μας δίνει ένα μεγαλύτερο κέρδος. Λοιπόν, για να δούμε πώς θα καθαρίζει ο Γιάννης τα τελάρα. Εσύ τι κάνεις τώρα, δηλαδή πέφτουνε κάτω τα κομμάτια? Το παίρνω, βάζω στο... Ωραία, για να δούμε πώς γίνεται ακριβώς. Αυτά τα τελάρα είναι από τον τρίγο που τα έχουμε βγάλει. Κομματάκι, κομματάκι, έτσι. Ωραία. Και τώρα θα καθαρίσουμε και εδώ. Για έλα να δείξεις εδώ που είναι η προπολή μαζεμένη. Εδώ πέρα πάνω. Και εδώ. Έτσι. Και εδώ. Εγώ πιστεύω ότι αυτή η δουλειά είναι πάρα πολύ σημαντική, διότι μας δίνει ένα εισόδημα από εκεί που δεν το περιμένουμε. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσα κιλά πρόπολη μπορείτε να μαζέψετε απλά κάνοντας αυτό το πράγμα. Το ξέρω ότι ένας μελισσοκόμος δεν έχει πολύ χρόνο για να τα κάνει όλα, αλλά πιστέψτε με, το μεροκάματο αυτού του ανθρώπου βγαίνει από αυτή την εργασία που κάνει κάθε μέρα. Για άλλα να δείξει εδώ που έχει και τα χοντρά κομμάτια.
Έτσι από ένα πάτωμα, έστω και αυτά, τα ψίχουλα, να ξέρετε ότι μπορεί να μας δώσουν ένα μικρό κέρδος. Αυτά τα ψίχουλα πάντα στο μελισσοκόμο είναι που αφήνουν το μεροκάματο του, να το θυμάστε πάντα αυτό. Λοιπόν φίλοι μου, αν σας αρέσουν τα βίντεό μας, θα τα ξαναπούμε σύντομα στα επόμενα που έρχονται.